main event για αυτό το σουκού και έχουμε Ουμάρ εναντίον Σονγκ Ιαντόνγκ μέσα στην Κίνα. Πάει ο Τακιστανός μέσα στην Κίνα. Ένα παιχνίδι που μάλλον καθορίζει τον επόμενο μαχητή για την ζώνη, και ο Ιαντόνγκ και ο Ουμάρ θα είναι πολύ κοντά η ζώνη, ειδικά αν παίξουν θεαματικό παιχνίδι. Ανάλυση αγώνων και ποιος κερδίζει. Θέλω πάρα πολύ να κερδίσει ο Σονγκ Ιαντόνγκ. Προτιμώ 1000 φορές να βλέπω τον Σονγκ Ιαντόνγκ να παίζει ξύλο από τον Ουμάρ και να μυρίζει coaches παντού. Αλλά η αλήθεια είναι ότι πιστεύω ότι ο Ουμάρ θα πάρει αυτό το παιχνίδι. Μελέτη και hater των Δαγκεστάνων. Ορίστε, πικάρω Δαγκεστανό. Θεωρώ ότι μπορεί να κάνει το παιχνίδι του όσον αφορά το θέμα του wrestling. Δεν ξέρω αν ο Σονγκ Ιαντόνγκ έχει φτάσει ακόμα σε αυτό το επίπεδο στο wrestling. Σίγουρα ο Σονγκ Ιαντόνγκ είναι νέος, είναι επικίνδυνος. Ειδικά αν αυτό το παιχνίδι δεν πάει κάτω, ο Ουμάρ θα έχει σοβαρό πρόβλημα. Αλλά θεωρώ ότι έχει δείξει το mentality του, έχει δείξει βελτιώσει ο Ουμάρ. Έχει καλό game plan και νομίζω ότι θα πάρει 4 γύρους. Δεν θεωρώ ότι θα δούμε κάποιο τέλειο από τον Ουμάρ, δεν είναι finisher, ποτέ δεν ήτανε. Τη season machine είναι. Ο Σονγκ Ιαντόνγκ απ' την άλλη, αν μείνει πολύ στο όρθιο αυτό το παιχνίδι, θα μπορούσε να κάνει σοβαρή ζημιά με τα χέρια. Έχει πάρα πολύ δύναμη την κατηγορία ο Σονγκ Ιαντόνγκ. Αλλά νομίζω το παιχνίδι θα πάει κάτω και ο Ουμάρ κάτω είναι πολύ καλύτερος. Οπότε θεωρώ ότι ο Ουμάρ θα πάρει αυτό το παιχνίδι με απόφαση.